Φίλε Δέλτα, θεωρείς ότι το Couple Therapy Podcast έχει τη δυνατότητα να επηρεάσει τις απόψεις των ακροατών του? Εννοείται πως είμαστε influencers πλέον και στους 100 περίπου viewers που μας ακούνε. Ελληνίδες και Έλληνες, τιμημένοι ακροατές και ακροάτριες, επηρεαστές με την αποψάρα σας και επηρεάστριες, καλώς ήρθατε. Είμαι ο Μη με τον φίλο μου τον Δέλτα και αυτό είναι το Couple Therapy Podcast. Σήμερα το θέμα μας είναι οι απόψεις και πώς επηρεάζουν τον κόσμο. Και ξεκινήσαμε με μια αυτοκριτική για το πώς επηρεάζουμε εμείς τους 100 ακροατές μας. Θεωρείς πραγματικά ότι τους επηρεάζουμε, ρε φίλε? Δεν μπορώ να το πω, θα το αφήσω καλύτερα να το πούν αυτοί. Γι' αυτό θα σας προτρέψω να τρέξετε στην comment section. Πες το στα ελληνικά, πώς μεταφράζεται έτσι βλακωδώς? Στο πλαίσιο των σχολείων, στο τμήμα των σχολείων. Τμήμα των σχολείων. Έτσι ακριβώς. Το τμήμα, το Γ1 τέλος πάντων. και να μας πείτε εσείς αν σας έχουμε επηρεάσει. Νομίζω έχουμε φτάσει μεγαλεία τώρα. 8-9 επεισόδια. Πάει τρένο η φάση. Πείτε μας λοιπόν, πάτε, κάντε ένα σχόλιο γιατί βοηθάει πολύ. Να μας πείτε αν σας άρεσε κάποια άποψή μας προηγούμενη, αν την εφαρμόσατε στη ζωή σας, αν άλλαξε η ζωή σας λόγω αυτού του podcast. Θα περιμένουμε. Εγώ για το τελευταίο θα πω πολύ δύσκολο, ρε εσύ. Να πείσεις, να μεταπείσεις ή να δημιουργήσεις μία άποψη καινούρια σε κάποιον είναι πολύ δύσκολο. Εξαρτάται και την ηλικία βέβαια, αλλά δεν θεωρώ ότι αλλάζει εύκολα απόψεις ο κόσμος. Ναι, ανάλογα το θέμα και πόσο άδειο δοχείο είναι ο άλλος σε αυτό το θέμα. Αν δεν έχει ήδη διαμορφώσει κάποια άποψη. Καλά, ναι, σίγουρα, αλλά τώρα σε κάποιο συγκεκριμένο θέμα μπορεί, ας πούμε, τι να σου πω, άμα μου μιλήσει κάποιος μηχανικός αυτοκινήτων, θα σπαστώ την άποψή του. Αλλά σε θέματα πολιτικής ή ιδεολογιών, φίλε, θεωρώ ότι είμαστε όλοι περιχαρακωμένοι. Δεν αφήνουμε να περάσει κάτι εύκολα. Ναι ρε φίλε, αλλά μπορούμε να συνυπάρξουμε. Εμείς, ας πούμε, είμαστε εκ διαμέτρου αντίθετα τις απόψεις μας και μια χαρά τα περνάμε, συζητάμε, πίνουμε τα καφεδάκια μας. Εντάξει. Μου έχουν πει ότι δεν φαίνεται πολύ στο podcast αυτό, αλλά ναι, ισχύει. Σας το λέμε εμείς, πιστέψτε μας. Ναι ρε, εννοείται. Αυτό το επεισόδιο βασικά το έχουμε ήδη συζητήσει σε καφέ και λέμε τι ωραία που ρόλαρε, τι καταιγισμός ιδεών ήταν αυτός. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και λέμε ας το μεταφέρουμε και με ένα μικρόφωνο στη μέση. Δεν ξέρω πώς θα βγει, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Έπρεπε να έχει μπει εκείνο το μικρόφωνο στην Αγία Σοφία, πάνω στο τραπέζι του καφέ. Στην πολύβοη καφετέρια. Τέλος πάντων, αυτό ξεκίνησε γιατί είπα εγώ μια ιστορία, νομίζω ότι μου είπε κάποια ότι ξέρεις αυτό το κλασικό, το performative, ότι είμαι ευαίσθητος, ότι όλες οι απόψεις είναι το ίδιο σημαντικές και πρέπει να σέβεσαι την άποψη του άλλου. Όχι, δεν πρέπει. Δεν είναι όλες οι απόψεις ίδιες. Δεν είμαστε ίσοι και όμοιοι. Όπως είπες, ο άλλος είναι μηχανικός αυτοκινήτων. Δεν μπορώ εγώ να του επιβάλλω την άποψή μου πάνω σε αυτό. Δεν είναι δυνατόν. Εντάξει, παιδί μου, τώρα μιλάμε για μια εξειδίκευση. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς το παράδειγμά σου. Ποια ήταν η άποψη της συγκεκριμένης που είπε ότι πρέπει να σεβόμαστε? Πρέπει να σεβόμαστε την πολιτική άποψη κάποιου? Ναι, γενικά. Σε κάποιες περιπτώσεις θα σου πω όχι. Βάζω κι εγώ κάποια όρια. Πώς ρόλαρε εκεί? Πρέπει την πολιτική άποψη. Τέλος πάντων. Ήταν πολύ πιο απλό. Ήταν για μια καφετέρια η οποία, ρε παιδί μου, μας έσυρε με το ζόρι και απλά η καφετέρια σέρβιρε καφέ βρώμιο ζουμί, ξέρω εγώ, και στο χρέον 5 ευρώ. Και λες, ρε φίλε, πρέπει να σε κράξουμε για αυτή την επιλογή σου. Και η ίδια πήρε καφέ εντωμεταξύ και δεν τον ήπια καν. Δηλαδή ήταν αστείο απλά το πράγμα. Εγώ το μυρίστηκα και δεν πήρα καν καφέ.
Αλλά και πάλι, γιατί πρέπει να περάσω τον χρόνο μου εκεί. Και αυτή την ιστορία την έλεγα σε μια άλλη κοπέλα και μου λέει όχι, οι απόψεις πρέπει να σέβονται όλες. Και λέω όχι, δεν πρέπει, και άμα ήταν αντροπαρέα θα σε είχαμε ήδη διαλύσει, ξέρω εγώ, στο τρόλ. Ένα, το κρατούμενο. Και δύο, οι απόψεις διαμορφώνουν τον υλικό κόσμο, έτσι, και τον αισθητό. Τι είπα τώρα, Ναι, την κοινωνία γύρω μας, ρε παιδί μου. Ναι. Φαντάζομαι θες να το αναγάγεις το ότι άμα όλοι δεν λένε τίποτα για το σκαθαροζούμε που πίνουν αντί για καφέ, αυτό θα επικρατήσει ως κάτι αποδεκτό, το σκαθαροζούμι καφέ. Επειδή ζούμε σε μια δημοκρατία γενικά και ελεύθερη αγορά, η άποψή μου, είτε φωναχτή είτε σιωπηρή, αυτή θα διαμορφώσει το αν θα υπάρχει αυτή η καφετέρια. Δηλαδή άμα πάνε 10 άτομα ή 100 και οι 5 τους αρέσει ο καφές και οι άλλοι 95 δεν τους αρέσει, οι άλλοι 95 δεν θα βάλουν τα χρήματά τους δεύτερη φορά εκεί και μοιραία η καφετέρια θα κλείσει. Οπότε η άποψη των 5 ότι αυτή η καφετέρια σερβίρει πολύ ωραίο καφέ είναι irrelevant, είναι λανθασμένη, εκ του αποτελέσματος είναι λανθασμένη. Δηλαδή είναι απλά χαζό να λες ότι όλοι είναι σωστοί στις απόψεις τους και είναι απλά η άποψη του. Όχι, υπάρχει κάποια σωστή άποψη και αυτή η άποψη είναι όχι ακριβώς σωστή, αλλά είναι η άποψη των πολλών, η οποία τελικά διαμορφώνει και τον κόσμο που ζούμε. Είτε αυτό λέγεται αν υπάρχει μια καφετέρια, είτε αν υπάρχει ένα πολιτικό κόμμα με τις θέσεις του. Δύσκολο όμως να πεις στην περίπτωση της πολιτικής σωστό και λάθος. Γιατί στην καφετέρια είναι εύκολο. Δεν θα μπει στη Βουλή το κόμμα. Δεν θα πάρει τους ψήφους να φτάσει στο 3%. Γεια σας. Φιλάκια. Τσάου. Άρα το πρώτο κόμμα εκφράζει μια αντικειμενική αλήθεια του πώς βλέπει την κοινωνική ζωή, το εκλογικό σώμα. Κατά κάποιο τρόπο. Είναι ο σωστός τρόπος λειτουργίας του κράτους. Ναι, όχι σωστός με την έννοια του σωστού ότι είναι ορθός από το φυσικό δίκαιο. Είναι ορθός γιατί οι κάτοικοι αυτής της χώρας, η μεγάλη πλειοψηφία τους θεωρούν ότι αυτές οι απόψεις αντικατοπτρίζουν το σωστό. Οπότε ταυτόχρονα γίνεται και το σωστό για όλους τους υπόλοιπους, θέλουν δεν θέλουν. Αυτό, σε αυτούς που δεν θέλουν, ας πούμε, και δεν ψηφίζουν, εκεί εγώ βρίσκω ένα πρόβλημα, ρε παιδί μου. Το ότι με την ανοχή τους αφήνουν να επικρατεί κάτι ως σωστό. Που δεν είναι. Από το φυσικό δίκαιο, όπως είπες. Δεν υπάρχει φυσικό δίκαιο. Εντάξει, έχουμε τη δημοκρατία που έχει γίνει οχλοκρατία. Βάλε μέσα και λαϊκισμό, κονεδάκια, τέτοια γνωστούς πρασινοφρουρούς κτλ. Είμαστε όπως είμαστε. Τα βλέπουμε τα αποτελέσματα. Αλλά επειδή είπες το πρώτο κόμμα που βγαίνει σε εκλογές έχει την καλή σύνεση να πάρει με το μέρος του όλους αυτούς που είναι στο κέντρο και να κάνει και λίγο cater στους δεξιά και αριστερά του, ας πούμε. Και γι' αυτό είναι πρώτο κόμμα. Μου έρχεται στο μυαλό η ιστορία του πρόσφατα έκτοτου προεδρού ή πρωθυπουργού, του Ορμπάν. Τι είναι? Νομίζω πρωθυπουργός είναι. Πρωθυπουργός, ο οποίος έκανε τέτοιες μαγκές, έτσι. Άπειρο ψέμα στον πληθυσμό, 16 χρόνια στην εξουσία και τάιζε αριστερά και δεξιά. Άπειρη λίστα με σκάνδαλα, μέχρι που μια μέρα ο ψεύτης δεν προτιμήθηκε. Σαφώς. Εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό ακριβώς, ότι δεν προτιμήθηκε, ότι είναι ένα ακόμα psyop, μια ακόμα ψυχολογική επιχείρηση. Γιατί από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου αυτά τα 16 χρόνια, μου λέγανε ότι είναι δικτάτορας. Δικτάτορας, μιας και το είπες, θυμάσαι meme με Jean-Claude Juncker να του δίνει χαστούκάκι στο μάγουλο και να του λέει «Oh, the dictator». Ακριβώς. Ναι, το έχω δει. Που λέει «Le dictateur arrive». Είναι ο πρώην πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και του έδινε και. Ναι, έδινε σε όλους χαστούκάκια και στο Τζίπρα τότε που ήταν μερακλής. Έπινε τα κρασάκια του ο Jean-Claude. Ναι, τρόλ. Αλλά δεν. Του αποτελέσματος δεν είναι δικτάτορας, αν μπορεί να απομακρυνθεί με ελεύθερες εκλογές. Δικτάτορας, ωραίος, έτσι, σωστός είναι ο γείτονάς μας
ο Ταγί Περντογανίτης που λέει τι έχω εκλογές, θα βάλω φυλακή τον πολιτικό μου αντίπαλο και μετά θα βάλω και φυλακή τον δικηγόρο του για for good measure που λένε και στο χωριό μου. Αυτός είναι δικτάτορας. Άρα μου πουλούσες παπά κυβέρνηση και Ευρώπη ότι ο Ορμπάν είναι δικτάτορας της Ουγγαρίας. Δεν είναι. Άμα κάνει εκλογές, συναγωνίζεται με τον αντίπαλό του και χάνει και παραδέχεται την ήττα του, ούτε καν πριν κλείσουν καν οι κάλπες, λέει εντάξει έχασα, γεια σας φεύγω. Δεν είναι. Ρε παιδί μου, από τη στιγμή που δημοκρατικά εκλέγεται και από τη στιγμή που το εκλογικό σώμα του Ουγγρικό θέλει μια πιο αυταρχική διακυβέρνηση, ποιος θα τους πει ότι δεν είναι σωστοί και ποιος θα τους πει ότι ας πούμε είναι δικτάτορες. Απλά παίζουν σε ένα όριο πιο δεξιά από το γενικά αποδεκτό με τους υπόλοιπους 26 στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οκ, δεν μπορείς να τους πεις λάθος. Πιο διαφθορά. Τώρα δεν ξέρω και τι παραβιάσεις. Ναι, τι παραβιάσεις στο κράτος δικαίου υπήρχαν. Δεν μπορώ να το γνωρίζω ακριβώς, αλλά φαντάζομαι είχε την κατάλληλη υποστήριξη το σύστημά του. Να, και υπάρχουν αυτές οι παρεμβάσεις στο κράτος δικαίου. Μου λένε οι εσωτερικοί μου σπιούνοι ότι το ότι έφυγε ας πούμε ο Ορμπάν δεν σημαίνει ότι δεν έχει αλώσει όλο το σύστημα, ότι δεν έχει στακάρει ξέρω, όλα τα δικαστήρια με δικούς του δικαστές, την εισαγγελία με δικούς τους, όλους τους θεσμούς με φιλοορμπανικούς. Οπότε στην ουσία παρέδωσε μεν την εξουσία, αλλά παραμένει στην εξουσία μέσα ότι δεν τον αγγίζει κανείς και ακόμα κινεί τα νήματα. Επομένως δεν ήταν και κάπως συμφέρον του να μην αποδεχτεί την ήττα του. Γιατί σου λέει μετά θα ξεκινήσει εμφύλιος πόλεμος. Οπότε εγώ θα φύγω από εκεί και μετά σου να βγάλουν την άκρη. Ξέρεις ποιος άλλος μεγάλος πολιτικός άνδρας είπε αυτό το πράγμα? Ότι έχουμε την κυβέρνηση αλλά δεν έχουμε την εξουσία. Για πες. Ο Αλέξης Τσίπρ. Όταν βγήκε είπε αυτό ακριβώς. Σου λέει δεν μπορώ να κάνω και ό,τι θέλω ακριβώς στο κράτος γιατί χρόνια παλιοί εγκάθετοι. Πού θα τους κουνήσω εγώ? Ναι, άμα ήξερε και τι ήθελε να κάνει, θα ήταν μια καλή αρχή γενικά. Που το κολοτουμπόμετρο, ξέρω εγώ, οριακά μπορούσε να παράξει ηλεκτρισμό σαν δυναμό από το πόσο τούμπες έκανε το δευτερόλεπτο. Τέλος πάντων. Άλλο θέμα τώρα στα μάτια. Όχι, μην τα λέτε αυτά. Εντάξει, πάει, τελείωσε. Που έλεγε και η γιαγιά μου, πέθανε αυτός, μην το συζητάτε. Ναι. Εντάξει, άμα ξανάρθει θα τον πιάσουμε γι' αυτό. Πάμε στο θέμα μας όμως. Εν τέλει, ο μέσος νους από κάπου διαμορφώνεται, έτσι. Να. Μπορεί να επηρεάζουμε εμείς λίγο, έχουμε σίγουρα μια ευθύνη. Μικρή προφανώς, αλλά έχουμε σίγουρα μια ευθύνη. Πώς μπορείς να καταλογίσεις σε κάποιον που έχει κακή εντός εισαγωγικών ή λανθασμένη άποψη ότι ευθύνεται ρε εσύ? Άμα είναι ο άλλος άδειος δενεκές, εμείς φταίμε. Που μπορεί να τον επηρεάσουμε αριστερά ή δεξιά. Είπαμε, δημοκρατία ίσον οχλοκρατία. Με λαϊκισμό επηρεάζεις και φέρνεις τα αποτελέσματα που θέλεις, γιατί ακριβώς υπάρχει αυτή η τεράστια μάζα που δεν είναι άσχετη και κερνείται νεκέδες όπως λες. Οπότε... παιδί μου, επηρεάζει πάρα πολύ και το πού δίνουμε τον χρόνο μας στη διασκέδασή μας και πώς μας διαμορφώνει αυτό ως ανθρώπους. Το να ακούς τους Άσκη Ιωάννινα και εντάξει, τα έχω παρακολουθήσει πάρα πολύ αφιψηλού. Πότε χωρίζουνε, πότε κάνουνε, τι κάνουνε στο κρεβάτι τους και όλα αυτά. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να επηρεάσει τους ανήλικους σίγουρα σε μεγάλο βαθμό και δημιουργεί μια κουλτούρα σε όλη την κοινωνική και γιατί όχι και σεξουαλική ζωή των ανθρώπων. Μπορεί να θεωρούν ότι αυτές οι μαλακίες είναι legit, ας πούμε. Από τη στιγμή που γίνονται δημόσια, κάπως είναι κομπλέ. Και μπορεί να μας φαίνεται περίεργο εμάς τώρα που είμαστε 30, αλλά μπορεί ένα παιδάκι 12 χρονών που πλήρωσε εσύ. Είσαι 30, συγγνώμη, δεν θα παρέμβω. Σουν θα απαντήσω. Στο κάθε παιδάκι που δίνει 1 ευρώ και μπορεί να έχει access σε αυτό το content, είναι περίεργο. Ρε φίλε, κάτι ξέρουν τώρα κάποιοι θα πω που μπανάρουν τα social media από τα παιδιά. Γιατί, εντάξει, έχει ξεφύγει η κατάσταση. Νομίζω έχουμε φτάσει στην άλλη άκρη του σκηνιού πλέον. Και όταν δεν έχεις άλλες προσλαμβάνουσες / ερεθίσματα,
αυτό είναι τελικά που σου μένει. Δηλαδή γίνεσαι ό,τι κάνεις και ό,τι βλέπεις. Δηλαδή άμα όλη μέρα ξέρω παίζεις τένις, θα γίνεις κάπως καλός τενίστας. Άμα όλη μέρα βλέπεις Άσκη Ιωάννινα, που κι εγώ δεν ήξερα τι είναι και μου εξήγησε ο κουμπάρος μου με 5 λεπτά ηχητικό πολύ σύντομα τι παίζει, προφανώς με αυτά θα καταγίνεσαι ρε παιδί μου, θα αποκτήσεις αυτή την νοοτροπία. Ναι ρε εσύ, αυτοί παλαιότερα θεωρώ ότι ήταν ο τρελός του χωριού. Ξέρανε ότι ρε παιδί μου ο Μίτσος, ο οποίος αράζει στην πλατεία όλη μέρα, έχει αυτά τα προβληματάκια του. Δεν στέκει καλά στα μυαλά του, είναι ελαφρούτσικος, τον είχε από κοντά η κοινωνία, τον πρόσεχε, ήταν ασφαλής, θα τους έλεγε καμιά βλακεία, θα γελούσανε, θα τον κερνούσανε και τίποτα, θα τους κερνούσε και αυτός με το επίδομα που παίρνει από το κράτος, μια χαρά χαρούμενοι. Τώρα, η κάθε Άσκη Ιωάννινα έχουν πρόσβαση στο ίντερνετ και αράζουν σπίτι τους, δεν είναι στην πλατεία αν τους προσέχει κάποιος. Και προστάρουνε ασύστολα αντιπαπαριά τους. Εκεί έχω καταλήξει. Και δυστυχώς, αντί να δούμε κανένα καλύτερο πρότυπο, πάμε στα χειρότερα. Κοιτάμε αυτούς. Ντρέπομαι, πραγματικά ντρέπομαι που αναφέραμε τόσες φορές αυτό το κανάλι και που ξέρω τι είναι. Πραγματικά ντρέπομαι. Δεν σου πλακίζω καθόλου. Αλλά εγώ θα πω πάμε ότι... Πάμε στα πιο σοβαρά που θες. Ναι, ότι έχουμε αυτή τη διαφωνία εδώ με τον Μη, ότι ένα συγκεκριμένο κανάλι και καλά μιμηδιακός YouTube, Insta κτλ. Εγώ λέω ότι αυτοί ξεκάθαρα πληρώνονται για πολιτική προπαγάνδα. Και δεν σου λέω ότι θα μου κάνουν εμένα τώρα και θα αλλάξω άποψη, αλλά απευθύνονται σε κενά δοχεία, ας πούμε, τους νέους, τι λέω και εγώ τώρα, οι νέοι, τέλος πάντων, σε παιδιά, αφού μικρά είσαι παιδιά. κάτω από 30 είσαι νέος. Είμαι κι εγώ, είμαι πιτσιρικάς. Για κάποιους μήνες. Ναι. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι όταν είσαι κενό δοχείο και δεν σου έχουν δώσει ένα δικαίωμα ψήφου, απλά επειδή ζούμε σε failed πολιτικά συστήματα κτλ. Anyways, τα έχουμε πει αυτά. Σου δίνει το δικαίωμα ψήφου και λες τι να ψηφίσω ρε παιδί μου. Και εμφανίζεται αυτό το συγκεκριμένο κανάλι και σου λέει ορίστε, ή πουλά, σου λέει εγώ κωμωδία κάνω, δεν είμαι πολιτικά προσκύμενο πουθενά, και ταυτόχρονα σε φιντάρει συνεχώς με memes και καλά διάφορων πολιτικών αρχηγών για να τους κάνει cool στο μυαλό σου. Οπότε εσύ ως 18χρονο βλαμμένο λες τι να ψηφίσω, δεν ξέρω, θέλω να πάω ίσως και κόντρα στους γονείς μου ή να πάω με τους γονείς μου, δεν ξέρω πώς το σκέφτεται, δεν το έχω σκεφτεί ποτέ έτσι, αλλά θα ψηφίσω αυτόν τον πολιτικό αρχηγό που λέει cool memes online, ας πούμε. Γιατί όχι, ούτε ξέρω προφανώς τι είναι πολιτικό πρόγραμμα, ούτε γιατί τι στηρίζει αυτός ο άνθρωπος, αλλά αφού μου τον πλασάρει συνέχεια στο ίντερνετ, καλό θα είναι. Αυτό δεν έγκυται όμως και στην ατομική ευθύνη πλέον του ενήλικα 18χρονου, το να ψαχτεί λίγο παραπάνω και να μην μείνει μόνο, να το πούμε, στην άποψη του Λούμπεν. Για να απαντήσω στην πρώτη σου δήλωση, παλαιότερα δεν υπήρχαν τέτοια ερεθίσματα. Δεν μπορούσε στο κινητό σου να σου κάνει πολιτική προπαγάνδα directly κάποιος. Έπρεπε να πας στην πλατεία του χωριού και να είναι κάποιος με φυλάδια εκεί πέρα. Κάπως έτσι. Και να κάτσεις εσύ να τον ακούσεις, που δεν υπήρχε ποτέ. Ενώ άμα σκρολάρεις απλά μεταξύ memes και 3 από τα 5 memes αυτού του καναλιού κλείνουνε με το να πετάγεται κάποιος πολιτικός αρχηγός και να λέει κάτι cool, τότε θα σου μείνει στο μυαλό περισσότερο. Έτσι κενό που είναι. Τι να πω, εμένα πάντως μου πετάει απ' όλα. Και ομάδα αλήθειας, παλαιότερα ειδικά, και πλέον Λατινοπούλου πάρα πολύ δυνατή στο TikTok, έχω να πω. Μήπως σου πετάει Λατινοπούλου γιατί κυνηγάς τις μελαχρινές? Μήπως είναι άλλος ο λόγος? Ο αλγόριθμος έχει καταλάβει. Τέλος πάντων, για να κλείσει αυτό το ζήτημα, ο Μη επιμένει ότι απλά είναι χρήσιμη η λύθη. Εγώ επιμένω ότι γίνεται για πολύ καιρό αυτό. Δηλαδή οι χρήσιμοι λύθοι κάποια στιγμή βαριούνται. Έτσι, είναι ξεκάθαρα πολιτική προπαγάνδα. Εγώ θα πω ότι από τύχη ζούμε. Γενικά από τύχη υπάρχουμε και προχωράμε κάπως μπροστά, βήμα στο βήμα, με όλα αυτά που συμβαίνουν. Καλά το έθεσες. Και εγώ το θεωρώ πραγματικά, με την τρέλα που επικρατεί γύρω μας και με την πόλωση κατά κύριο λόγο,
Με προβληματίζει ιδιαίτερα το πώς επηρεάζονται τα σύγχρονα μυαλά. Ελπίζω να βοηθάμε με αυτό το podcast προς λίγο καλύτερο. Προς το λίγο καλύτερο. Εγώ πιστεύω ότι ό,τι και να κάνουμε δεν σώζει την κατάσταση. Γιατί όπως διάβασα πρόσφατα σε ένα βιβλίο τρόλ, ο Θεός έχει πεθάνει κατά τον Νίτσε. Το σκοτώσαμε εμείς και είμαστε τώρα ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ο καθένας έχει την αποψάρα του κτλ. Είμαστε όμως άξιοι, αφού σκοτώσαμε τον Θεό, να γίνουμε εμείς ο Θεός? Δηλαδή στην ουσία μάστερ του κόσμου μας, και να τον οδηγήσουμε κάπου που να αξίζει, ρε παιδί μου? Είμαστε ικανοί να λάβουμε αυτά τα ενία? Εγώ θα πω ξεκάθαρα όχι, είμαστε ό,τι να είναι, ειδικά στη χώρα που ζούμε. Η ελευθερία είναι τρομακτική, ωστόσο ο άνθρωπος προοδεύει, δεν είμαστε πρωτόγονοι, πρέπει να μάθουμε να ζούμε ελεύθεροι. Το ακούσατε πρώτοι εδώ, και το podcast προοδεύει. Έλα, μπράβο λίγο. Έλα ένα χειροκρότημα και παρακαλώ να σχολιάσετε από κάτω, να μας πείτε την αποψάρα σας. Έτσι είναι και πιο σοβαρό το επεισόδιο σήμερα. Δεν ξέρω, θέλω να μας πείτε αν θέλετε περισσότερο σοβαρά ή λιγότερο σοβαρά επεισόδια. Τέλεια. Μέχρι την επόμενη φορά, χαιρετούμε. Διεκδικήστε τη ζωή σας και καλή συνέχεια.